Βρισκόμαστε στο προσωρινό Δημαρχείο Κερίνιας και θα κάνουμε μια συζήτηση με τον Σάββα Σχίζα. Τον Δημοτικό Σύμβουλο του Δημαρχείου Κερίνιας, του προσωρινού Δημαρχείου Κερίνιας που βρίσκεται εδώ στη Λευκοσία. Γεννήθηκε στην Κερίνια, έτσι. Ναι, ναι. Και έζησε τα πρώτα σου χρόνια εκεί. Μέχρι 16 χρονών ήμουν στην Κερίνια. Και ήσουν εκεί κατά τη διάρκεια της εισβολής, να φανταστώ. Ναι, έχω βιώσει την εισβολή και είχα παραμείνει στην Κερίνια μέχρι τις 6 Δεκεμβρίου του 1974. Έχω βιώσει την εισβολή, την κατοχή και την κακοποίηση των πολιτών της Κερίνιας. Μπορείς να μας πεις κάποιες περισσότερες πληροφορίες για το συγκεκριμένο ζήτημα? Δηλαδή, πώς βίωσες εσύ ο ίδιος την εισβολή, θυμάσαι λεπτομέρειες, γεγονότα, πού βρισκόσουν εκείνη τη μέρα? Ναι, 20 Ιουλίου βρισκόμουν στο σπίτι, άρχισαν οι διάφοροι βομβαρδισμοί, ξυπνήσαμε σχετικά πρωί από τους βομβαρδισμούς και είχαμε πληροφορηθεί ότι εισέβαλαν οι Τούρκοι στην Κερίνια. Πανικοβληθήκαμε οπωσδήποτε, προσπαθήσαμε να σκεφτούμε, να δούμε τι μπορούσαμε να κάνουμε. Λόγω των προηγούμενων γεγονότων τα οποία είχαν λάβει μέρος, ενώ το πραξικόπημα από τη Χούντα, υπήρχε μια παντελής αναδιοργάνωση στην άμυνα της Κερίνιας. Δηλαδή ο στρατός δεν ήταν έτοιμος για να αμυνθεί. Ναι, ναι. Και δυστυχώς κατάφεραν οι Τούρκοι να αποβαϊστούν στο 5 μίλι το λεγόμενο, κοντά στις ακτές του Καραβά. Και από εκεί με τη βοήθεια των Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι είχαν ορισμένους θύλακες στην Κύπρο, μιλώ για τον Κιόνελη, μιλώ για τον Τέμπλο στην Κερίνια, μιλώ για τον Άγιον Ιλαρίωνα, βοηθήθησαν ούτως ώστε να αρχίσουν να ξαπλώνονται και να κερδίζουν έδαφος. Οι πολίτες όλοι έτρεχαν να σωθούν, διότι το μόνο που έκαναν οι Τούρκοι ήταν να σκοτώσουν, να βιάσουν, να κακοποιήσουν όλους τους Κύπριους. Και δυστυχώς με τη φυγή των πολιτών, συνεχώς οι Τούρκοι καταλάβαιναν τα διάφορα εδάφη. Υπήρχε η πρώτη εισβολή η λεγόμενη και η δεύτερη εισβολή. Αττήλα 1 και Αττήλα 2 ονομάζονται. Αττήλας 1 και Αττήλας 2, ναι. Αττήλα 2 κατάφεραν, πήραν την Καρπασία, την Αμόχωστο. Ήταν μια προσχεδιασμένη κατάσταση και βάσει των σχεδίων οι μεγάλες δυνάμεις είχαν επιτρέψει στους Τουρκούς να κάνουν την εισβολή με την προϋπόθεση ότι θα έπαιρναν μόνο την Κερίνια για να ενώσουν το θύλακαν Λευκοσίας, Κιόνελη, Αγίου Ιλαρίωνα με την Κερίνια. Λοιπόν, αλλά οι Τούρκοι όταν είδαν ότι υπήρχε ελεύθερον έδαφος πήραν το 37-38% του νησιού. Πόσο καιρό κράτησε αυτή η κατάσταση? Είπες ότι πανικοβλήθηκε ο κόσμος, ακούσατε πυροβολισμούς και κάποιο καταφύγιο, να φανταστώ, έτσι? Ναι, εγώ με τους γονείς μου και την αδερφή μου παρέμειναμε στο σπίτι μας, στην Κερίνια. Και υπήρχαν και άλλοι άνθρωποι παράλληλα που κάναν το ίδιο, ναι. Συγκεκριμένα μαζί μας στο υπόγειο υπήρχε μια άλλη οικογένεια του κυρίου Φυλαχτή με την κόρη τους. Παρεμείναμε στο υπόγειο. Κατά διαστήματα η μητέρα μου μαγείρευε. Ο πατέρας μου έπαιρνε προμήθειες στα βουνά, στους στρατιώτες, τρόφιμα, νερό, τσιγάρα, ό,τι μπορούσε να... Και η μητέρα βοηθούσε όμως, ναι, έτσι. Σίγουρα, και ο πατέρας σου και η μητέρα σου ήταν στην τροφοδοσία, ουσιαστικά. Ναι. Εσύ και η αδερφή σου τι κάνατε? Βοηθούσαμε ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε κι εμείς. Εσύ ήσουν 16 ετών. 15. 16 έκλεισα τον Οκτώβριο στο Tom Hotel. Άρα μιλάμε τώρα για μια κατάσταση όπου η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είχε σχεδόν καθόλου στρατιώτες. Μιλάμε για ελάχιστους ανθρώπους που ήταν σαν αντάρτες πρακτικά. Ναι, βασικά οικογενειάρχες οι οποίοι πήραν ό,τι είδους οπλισμό μπορούσαν να βρουν,
Ο οπλισμός ο οποίος είχε η εθνική φρουρά ήταν ένας πεπαλαιωμένος οπλισμός του 1940 από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ίσως και κάποια όπλα να ήταν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ελάχιστος ήταν ο οπλισμός ο οποίος διέθετε η Κυπριακή εθνική φρουρά, σε αντίθεση με τους Τούρκους, οι οποίοι είχαν τον τελευταίο οπλισμό της αμερικανικής βιομηχανίας. Ναι. Μιλάμε ότι αυτό έγινε πριν από 50 χρόνια. Φέτος έκλεισαν τα 50 χρόνια. Φέτος κλείνουν 50 χρόνια από την εισβολή, από την τουρκική εισβολή. 1974 με 2024, τι πιστεύεις ότι θα γίνει στο μέλλον? Ελπίζουμε ότι κάποτε θα υπάρξει κάποια διευθέτηση στο πρόβλημα, ίσως με τη βοήθεια της Ευρώπης, ίσως με την αλλαγή πολιτικών καταστάσεων στην Τουρκία. Έχεις δει το σπίτι σου έκτοτε? Όταν είχαν ανοίξει τα οδοφράγματα, μπορούσαμε να επισκεφθούμε τα κατεχόμενα το 2003-2004. Επισκέφθηκα την Κερίνια, πήρα τα παιδιά μου να τους δείξω τον τόπο που γεννήθηκα, τον τόπο που έζησα, την πατρόαγη, τις ιδιοκτησίες του πατέρα μου, το σπίτι μου. Αλλά δυστυχώς το βρίσκω εξαιρετικά ψυχοφθόρο στο να πηγαίνω στο συγκεκριμένο χώρο. Τώρα μιλούμε 50 χρόνια μετά, ο χώρος έχει παντελώς αλλάξει. Είναι μπετόν από μια άκρα στην άλλη. Κόσμος που σε βλέπει κάπως διαφορετικά. Τι εννοείς βλέπει κάπως διαφορετικά? Οι κάτοικοι που είναι εκεί? Όταν οι κάτοικοι καταλάβουν ότι είσαι ένας Ελληνοκύπριος, δεν ξέρω πώς θα αντιδράσουν, δεν ξέρω πώς θα... Υπάρχει μια ένταση λόγω των γεγονότων? Νιώθω ότι... Ναι. Εγώ τη νιώθω. Τώρα κατά πόσο τη νιώθουν και οι άλλοι δεν ξέρω. Ουσιαστικά τι έγινε, ήταν ένας τόπος όπου κατοικούσατε εσείς, είχατε γεννηθεί και είχατε μεγαλώσει εκεί και αυτός ο τόπος ξεριζωθήκατε από αυτόν και δόθηκε σε κάποιους άλλους για να κατοικήσουν εκεί, έτσι? Ναι. Ακριβώς όπως το λες. Τους οποίους έφεραν και αυτούς με τη βία κάποιους για να κατοικήσουν εκεί, γιατί ακούσαμε ότι φέρανε κόσμο και τους δώσαν σπίτια. Έχουν φέρει αρκετούς εξανατολών, επίκους από την Ανατολία. Επίκησαν ουσιαστικά, το οποίο αποτελεί και ένα έγκλημα πολέμου, το οποίο δεν παραγράφεται, αν δεν κάνω λάθος. Δεν μπορούμε δηλαδή να πούμε ότι πέρασε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και άρα θα το ξεχάσουμε, νομικά μιλώντας, γιατί αλλιώς θα μπορούσε οποιοδήποτε να κάνει ακριβώς το ίδιο, έτσι δεν είναι? Ναι. Εμείς χθες το βράδυ περάσαμε στα κατεχόμενα και ήταν απλώς ένα ζήτημα ενός λεπτού. Δείχνεις το διαβατήριό σου, την ταυτότητά σου, περνάς από το οδόφραγμα, ξαναδείχνεις το διαβατήριό σου στην άλλη μεριά, στα κατεχόμενα και έχεις περάσει μέσα. Και μιλάμε για μια ένα ψευδοκράτος, μιλάμε για κατεχόμενα ακριβώς δίπλα στη Λευκοσία και έχεις άλλο νόμισμα, έχεις ανθρώπους που κατοικούν εκεί που μιλάνε τουρκικά, άλλη γλώσσα, αλλά αυτή η περιουσία ουσιαστικά πού ανήκει? Κοιτάξτε, οι πλήστες περιουσίες ανήκουν σε Ελληνοκύπριους. Υπάρχουν ορισμένα τεμάχια τα οποία ανήκαν πρώτου 1974 στους Τουρκοκύπριους. Λοιπόν, τώρα, εάν προσπαθήσεις να αγοράσεις περιουσία στα κατεχόμενα, εάν αγοράσεις περιουσία η οποία ήταν περιουσία Τουρκοκύπριου πρώτου 1974, δηλαδή είναι καθαρή ιδιοκτησία Τουρκοκυπρίων, είναι πιο ακριβή από περιουσία η οποία ανήκει σε Ελληνοκύπριο. Αυτό γιατί έγινε ακριβώς, γιατί συμβαίνει? Διότι νιώθουν την αβεβαιότητα, υπάρχει αβεβαιότητα, το ότι, ας το πούμε, παρόλο που την αγοράζεις από το καθεστώς, από τον ιδιοκτήτη ο οποίος το χειρίζεται τώρα, υπάρχει officially κάποιος άλλος νόμιμος ιδιοκτήτης. Ναι.
Ένας Ελληνοκύπριος. Άρα ουσιαστικά μπορεί κάποιος να αγοράσει ένα σπίτι στα κατεχόμενα και μία μέρα να γυρίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και να πει: κοίταξε, αυτό ανήκει σε έναν άνθρωπο από την Κύπρο και θα το επιστρέψει. Υπάρχει court case, η υπόθεση των Orams, αν θέλετε να την ψάξετε, στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, όπου η οικογένεια Orams είχε αγοράσει κάποιον τεμάχιο γης στα κατεχόμενα και είχαν ανοικοδομήσει το σπίτι, ένα εξοχικό, ένα σπίτι είναι εκεί. Λοιπόν, και ο ιδιοκτήτης της γης πήγαινε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και το δικαστήριο εκδίκασε τους Όραμς να κατεδαφίσουν το σπίτι και να παραδώσουν τη γη στον νόμιμο ιδιοκτήτη. Απίστευτο. Πολύ ενδιαφέρον και ελπιδοφόρο σε πολύ μεγάλο βαθμό όσον αφορά το μέλλον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ας το ελπίσουμε ότι μια μέρα θα δούμε ελευθεριά. Μπορεί κάποιος να βρει περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα ζητήματα σε κάποια ιστοσελίδα? Ναι, οπωσδήποτε. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του Δημαρχείου Κερίνιας. Προσοχή όμως, διότι με το να χτυπήσεις λάθος το Δημαρχείο μπορεί να σε βγάλει στο ψευδο-Δημαρχείο το οποίο έχουν οι Τουρκοκύπροι στην Κερίνια. Στο Δημαρχείο του ψευδοκράτους, των κατεχομένων δηλαδή που βρίσκονται στα Κερίνια. Προηγουμένως ανέφερες για την ελευθερία και θα ήθελα να κλείσουμε νομίζω με κάτι που υπάρχει έξω από το Δημαρχείο. Ναι. Είδαμε μια καμπάνα, οπότε μπορούμε να πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Ναι, να τη δούμε. Ωραία, λοιπόν, περνάμε έξω, παιδιά, γιατί εδώ υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον στο Δημαρχείο Κερίνιας. Προσωρινό Δημαρχείο Κερίνιας. Υπάρχει έξω μια καμπάνα, η οποία κάτι συμβολίζει, αν δεν κάνω λάθος. Είναι αυτή εδώ η καμπάνα, η οποία έχει γίνει δωρεά. Σας την έχουν δωρήσει? Μας την έχουν δωρήσει ο καλλιτέχνης ο οποίος την κατασκεύασε. Μας την έχει χαρίσει. Είναι η καμπάνα που θα αρχίσει για την ελευθερία. Πάμε να τη δούμε και από κοντά, παιδιά. Είναι λοιπόν η καμπάνα η οποία όταν επανέλθει η ελευθεριά της Κύπρου Θα ηχήσει. θα ηχήσει. Νάτι λοιπόν, και είναι πολύ ωραίο και συμβολικό το ότι υπάρχει εδώ και περιμένει τη στιγμή που θα έρθει η ελευθεριά επιτέλους.